Αφού έχει ρημάξει την Πελοπόννησο, η στρατιά του Ιμπραήμ διασχίζει τον Κορινθιακό κόλπο. Στις αρχές Ιανουαρίου του 1826, ο Αιγυπτιακός στόλος αγκυροβολεί έξω από τη λιμνοθάλασσα του Μεσολογγίου. Η σκηνή της άφιξης περιγράφεται στην τοπική εφημερίδα Ελληνικά Χρονικά, την οποία εκδίδει στην πολιορκημένη πόλη ο Ελβετός φιλέλληνας Ιωάννης Ιάκωβος Μάγερ. Εγχώριες ειδήσεις. Μεσολόγγι 3η Φεβρουαρίου. Απέναντι το χειρώματός μας βλέπει σήμερα ο θεατής ένα στρατόπεδο σαν εκείνο του Ξέρξη. Ποικίλων χρωμάτων σημαίες σχηματίζουν στον αέρα της Άρκτου και ακούμε τον ήχο των τυμπάνων και τη στρατιωτική μουσική των διδαγμένων ορδών. Περισσότερα από 40 πύρινα στόματα ξερνούν εκ νέου το θάνατόν μας. 14η Φεβρουαρίου. Οι βάρβαροι εξακολουθούν να βομβαρδίζουν την πόλη. 4 γυναίκες διαμελίστηκαν από την εκπυρσοκρότηση αυτών των κεραυνών. 2 άνδρες σκοτώθηκαν και άλλοι 2 πληγώθηκαν. 19η του αυτού. Ο εχθρός επανέλαβε το πυρ του στη διάρκεια όλης της νύχτας. Επιμένουν οι εχθροί να αυξάνουν τους προμαχώνες τους και να πλησιάζουν. Εδώ η έκδοση της εφημερίδας διακόπτεται οριστικά, καθώς μια τουρκική βόμβα καταστρέφει το τυπογραφείο. Τις επόμενες 3 μέρες πέφτουν στο Μεσολόγγι περίπου 8.000 οβίδες. Στα τείχη της πόλης, οι κάτοικοι πολεμούν στους πιο επικίνδυνους προμαχώνες, δίπλα στους στρατιώτες. Για μια ακόμα φορά, το Μεσολόγγι έχει κρατήσει. Ο Ιμπραήμ όμως είναι αποφασισμένος. Είναι πια σαφές ότι οι ελεύθεροι πολιορκημένοι του Μεσολογγίου θα λυγίσουν μόνο με έναν τρόπο. Την πείνα. Αυτό σημαίνει να αποκλείσει τη λιμνοθάλασσα. Ο Ιμπραήμ διαθέτει το κατάλληλο όπλο. Ένας στόλος με 82 λάντζες χωρίς καρίνα μπαίνει στα ρηχά νερά της λιμνοθάλασσας. Ακολουθούν 5 μεγάλες σχεδίες με κανόνια των 36 λιβρών. Αμέσως επιτίθενται στα μικρά νησιά που αποτελούν το κλειδί για τον έλεγχο όλης της λιμνοθάλασσας. Ανατολικό, Βασιλάδι, Ντολμάς και Πόρος πέφτουν μετά από μια μέρα ηρωικής αντίστασης. Η κλωστή που κρατάει το Μεσολόγγι στη ζωή έχει κοπεί. Οι συνθήκες στην πολιορκημένη πόλη χειροτερεύουν πολύ γρήγορα. Ο Νικόλαος Κασομούλης γράφει: Τέλη Φλεβάρι, πολλές οικογένειες άρχισαν να στερούνται το ψωμί. Διορίστηκε μια επιτροπή να καταγράψει από όλα τα σπίτια ό,τι αλεύρι βρεθεί και να το μαζέψει. Θα διανεμηθεί δίκαια σε όλους, στρατιώτες και πολίτες, μικρούς και μεγάλους. Μέρα τη μέρα, καθώς μεγαλώνει η πείνα, έπεσε και η πρόληψη του να τρώνε ακάθαρτα. Άρχισαν αμέσως πλέον να σφάζουν άλογα, μουλάρια και γαϊδούρια. Ο συνεργάτης του κυρίου Μεσθενέα, τυπογράφου, καθισμένος στην οικία μας, έφαγε μία γάτα. Ο Αγιομαυρίτης ιατρός μαγείρεψε το σκύλο του με λάδι. Επενούσε το φαΐ του ότι ήταν το πλέον νόστιμο. Οι στρατιώτες πλέον αρπάζουν οποιοδήποτε σκύλο ή γάτα βρίσκουν στο δρόμο. 3 μέρες πέρασαν και τελείωσαν και αυτά τα ζώα. Αρχίσαμε περί τις 15 Μαρτίου τις πικράλιθρες, χορτάρι της θάλασσας. Το βράζουμε 5 φορές έως ότου βγει η πικράδα. Το τρώμε με ξύδι και λάδι, σαν σαλάτα, αλλά και με ζουμί από κάβουρους. Δυστυχώς βατράχους δεν έχουμε.
Ένας καραβαρίτης έκοψε κρέας από το μυρό ενός σκοτωμένου και το έφαγε. Μέχρι τον Απρίλιο, ο υποσιτισμός και οι αρρώστιες έχουν φέρει τους μεσολογγίτες στα όρια της εξαθλίωσης.